Αγάπη μου, μεγαλώνεις πολύ γρήγορα. I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou. Caillou, Caillou. I'm Caillou. That's me. Ο Μπόμπηρας και η φωτογραφία. Ο φιλαράκος μας ήθελε να ζωγραφίσει το τρακτέρ του όσο πιο κόκκινο μπορούσε. Χαμογέλασε. Βρήκα την παλιά μου μηχανή στο πατάρι και σκέφτηκα να σε βγάλω μερικές φωτογραφίες. Θέλω να τη δω. Α, η φωτογραφία παίρνει λίγα λεπτά για να εμφανιστεί. Αν ακουμπήσει την επιφάνειά της θα μαυρίσει. Ο Μπόμπηρας δεν μπορούσε να πιστέψει ότι η φωτογραφία έβγαινε μπροστά στα μάτια του. Έμοιαζε μαγικό. Wow. Να δοκιμάσω κι εγώ. Φυσικά. Ορίστε. Κοιτάς μέσα από το παραθυράκι αυτό για να δεις τι βλέπει η μηχανή. Όταν θέλεις να τραβήξεις μια φωτογραφία, πατάς αυτό το κουμπί. Εντάξει. Αυτό είναι. Λοιπόν, τι να φωτογραφίσουμε τώρα? Γατούλη. Γατούλη, σταμάτα. Εντάξει, γατούλη, πες τύρι. Η ψιψίνα δεν ήταν πολύ καλό θέμα, αλλά ο Μπόμπηρας ανυπομονούσε να δει πώς θα έβγαινε η φωτογραφία. Δεν πειράζει, αγόρι μου. Είναι λίγο δύσκολο να φωτογραφίσεις τα ζώα. Θα χρειαστείς κάποιον που να κάθεται ακίνητος. Περίμενε ένα λεπτάκι και θα σε βοηθήσω εγώ. Ο Μπόμπηρας όμως ήθελε να τραβήξει μόνος του τη φωτογραφία και βρήκε τον κατάλληλο άνθρωπο για να φωτογραφίσει. Μια και η αδελφή του η Μπέμπα κοιμόταν, δεν υπήρχε περίπτωση να κουνηθεί και έτσι τη φωτογράφησε. Όχι, μην ανησυχείς. Ο μικρούλης μας είχε αρχίσει να απογοητεύεται. Ούτε μία φωτογραφία δεν είχε βγει καλή. Δεν τα καταφέρνω, μπαμπά. Γιατί δεν παίρνεις εμένα μια φωτογραφία? Εντάξει. Κράτα την κάμερα σταθερά και μην ξεχνάς να βγάζεις τα δάχτυλα από το φακό. Ήταν περήφανος για τη φωτογραφία αυτή. Είχε βγει υπέροχη. Ξέρεις, οι πιο γνωστοί φωτογράφοι έχουν βοηθούς για να τους βοηθάνε να τραβάνε καλές φωτογραφίες. Ίσως εγώ να γίνω ο βοηθός σου. Με συγχωρείτε, κυρίες μου. Μπορούμε να βγάλουμε μια φωτογραφία? Μα φυσικά. Χαμογελάστε. Χαμογελάμε. Ένιωσε πολύ περήφανος. Του άρεσε πολύ να βγάζει φωτογραφίες. Τον έπιασα αυτή τη φορά. Φυσικά και τον έπιασες. Είναι υπέροχες οι φωτογραφίες, αλλά νομίζω πως χρειάζεσαι κι άλλη μία. Είχε μια ωραία φωτογραφία από κάθε μέλος της οικογένειας. Αλλά θα ήταν ωραία να υπήρχε και μια φωτογραφία με όλη την οικογένεια μαζί. Χαμογελάστε όλοι. Χαμογελάμε. Αναζητώντας χαμένα πράγματα. Ο Μπόμπηρας και ο φίλος του έπαιζαν στην αυλή όταν αντιμετώπισαν ένα μικρό πρόβλημα. Ήθελαν και οι δύο να παίξουν με το ίδιο φορτηγό την ίδια στιγμή. Τώρα ο αγρότης θέλει να οδηγήσει το φορτηγό του. Είναι το φορτηγό ενός άλλου αγρότη. Θέλει να βάλει μέσα την αγελάδα. Μα ο δικός μου αγρότης είχε πρώτος το φορτηγό. Μα είναι δικό μου φορτηγό. Εσύ φέρε ένα άλλο που να είναι δικό σου. Λέω να φέρω ένα καινούριο φορτηγό, αλλά και ένα αεροπλανάκι. Έχεις αεροπλάνο? Πάμε να το φέρουμε. Ο Μπόμπηρας και ο φίλος του πήγαν να βρουν το αεροπλανάκι για να έχουν και οι δύο να παίξουν με κάτι. Δεν είναι
πουθενά το αεροπλανάκι. Δεν είναι εδώ. Μπορεί όμως να είναι εδώ. Το βλέπεις? Όχι. Βρήκα μια μπουλντόζα. Θα φτιάξουμε δρόμους για τους αγρότες. Αναρωτιέμαι που να είναι το αεροπλανάκι μου. Ίσως να είναι κάτω από το κρεβάτι. Δεν το βλέπω. Μια άμαξα. Ένας αγρότης χρειάζεται μια άμαξα. Ο Μπόμπιρας έψαξε όλο το δωμάτιο, αλλά δεν μπορούσε να βρει πουθενά το αεροπλανάκι του. Μπορεί το αεροπλανάκι να είναι κάτω από το μαξιλάρι. Κάτω από το μαξιλάρι. Σιγά. Αγόρια, μη μαλώνετε. Το δικό μου πάει πιο γρήγορα. Όχι, το δικό μου. Μπορεί να είναι εδώ το αεροπλανάκι σου. Ένα άλογο! Χρειαζόμαστε ένα άλογο στη φάρμα. Θέλω το αεροπλάνο μου. Έλα. Παιδιά, ελάτε εδώ. Θέλω να μαζέψετε τα παιχνίδια σας και τα χαρτιά που βγάλετε από το ντουλάπι. Ορίστε. Ευχαριστώ. Ο Μπόμπιρας και ο φίλος του δεν μπόρεσαν να βρουν το αεροπλάνο, αλλά βρήκαν μερικά πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Το κατσαβίδι του μπαμπά μου. Βρήκα κάτι χρήματα. Τι κάνετε εσείς εδώ? Ψάχνουμε το αεροπλανάκι μου. Φαίνεται πως βρήκατε όλα τα άλλα εκτός από το αεροπλανάκι. Το κατσαβίδι μου και τα γυαλιά της γιαγιάς. Ευχαριστώ. Έψαχνα για αυτό το κατσαβίδι παντού. Τα παιδιά ένιωθαν πολύ περήφανα. Κρατήστε τα ψηλά. Αλλά θέλω να βάλετε τα μαξιλάρια πίσω στον καναπέ και όλα τα υπόλοιπα πράγματα στη θέση τους. Εντάξει, μπαμπά. Ο Μπόμπιρας και ο φίλος του ήταν χαρούμενοι για τα χρήματα, αλλά δεν είχαν βρει αυτό που έψαχναν. Πρέπει να βρούμε το αεροπλάνο μου τώρα. Βλέπεις εδώ το αεροπλάνο σου? Όχι. Παιδιά, αχ, τι κάνετε? Ψάχνουμε το αεροπλάνο μου. Αρκουδάκι μου. Α, βρήκες το αρκουδάκι της αδελφής σου. Ψάχναμε παντού γι' αυτό. Αλλά δεν μπορώ να βρω το αεροπλάνο μου, μαμά. Ίσως να ψάξεις μέσα. Αλλά πρώτα πρέπει να καθαρίσετε το χαμό που κάνατε εδώ. Εντάξει, μαμά. Ο Μπόμπιρας και ο φίλος του απογοητεύτηκαν λίγο που δεν είχαν καταφέρει να βρουν το αεροπλανάκι. Μπορεί να είναι εκεί. Κάτι βρήκα. Γυαλίζει. Έβρικα ένα δεινόσαυρο. Δικό μου είναι. Το είχα χάσει. Βρήκαμε πολλά πράγματα, αλλά δεν βρήκαμε το αεροπλανάκι σου. Νομίζω πως το αεροπλάνο σου χάθηκε. Ναι. Παιδιά, ελάτε, ελάτε. Αγάπη μου, εγώ είχα καθαρίσει το δωμάτιό σου πριν πάω για ψώνια. Γι' αυτό θέλω να φτιάξετε το κρεβάτι σου και να μαζέψετε το χαμό που προκαλέσατε. Κοίτα, μαμά. Δεν πιστεύω ότι το βρήκες.
Το είχα χάσει εδώ και πολύ καιρό. Σε ευχαριστώ, γλυκέ μου. Σε ευχαριστώ πολύ. Καθίστε να το δείξω στον μπαμπά. Τα παιδιά αισθάθηκαν περήφανα που η μαμά του Μπόμπιρα χάρηκε τόσο. Τώρα τακτοποιήστε το δωμάτιο και μετά κατεβείτε για κολατσό. Εντάξει, μαμά. Βρήκαμε το αεροπλάνο! Η χαρά τους δεν περιγράφεται. Μετά από τόσο ψάξιμο, βρήκαν τελικά το αεροπλανάκι. Και καθάρισαν επίσης και το δωμάτιο. Είναι υπέροχο το κτήμα μας. Ναι, έχω και τρένο επίσης. Να το φέρουμε. Δεν ξέρω που είναι. Θα το βρούμε. Αφού βρήκαν τόσα χαμένα πράγματα, σίγουρα μπορούσαν να βρούνε τα πάντα. Ένας βάτραχος στο λαιμό του Μπόμπιρα. Αγάπη μου, έλα μέσα, είσαι μουσκεμα. Μου αρέσει η βροχή, μαμά. Βούτυξα σε κάθε λιβνούλα. Κρυώνω. Να βγάλουμε τα μουσκεμένα ρούχα και να φορέσεις κάτι στεγνό. Λοιπόν, πολύ ωραία. Δεν έχεις πυρετό. Ο λαιμός μου με γαργαλάει, μαμά. Πονάει. Ίσως χρειαστεί να πιεις σιρόπι για το λαιμό σου. Δεν θέλω. Δεν μου αρέσει το σιρόπι. Ορίστε, δοκίμασε. Έχει γεύση σταφυλιού. Αγάπη μου, με αυτό ο λαιμός σου θα είναι καλύτερα. Δοκίμασε το. Πονάει, μαμά. Ο Μπόμπιρας δεν ήθελε να πάρει το φάρμακο, αλλά δεν ήθελε να πονάει και ο λαιμός του. Ορίστε, δεν ήταν και πολύ άσχημο, Τώρα, πήγαινε πάνω στο κρεβατάκι σου να κοιμηθείς. Εντάξει, αγάπη μου. Το άλλο πρωί δεν πονούσε μόνο ο λαιμός του, αλλά δεν μπορούσε να μιλήσει κιόλας. Μαμά. Αγάπη μου, είναι ώρα να σηκωθείς. Μαμά. Αχ, ακούγεσαι λες και έχεις βάτραχο στο λαιμό σου, αγάπη μου. Όχι, όχι αληθινό βάτραχο, απλά ακούγεσαι έτσι. Δεν είσαι ζεστός, αλλά νομίζω πως ο λαιμός σου πονάει γιατί έχεις λαρυγγίτιδα. Μέχρι να επανέλθει η φωνή σου, δεν θέλω να ακούσω τσιμούδια. Κατάλαβες? Πρέπει να γίνει καλά ο λαιμός σου. Στο μεταξύ, έλα για φαγητό, εντάξει? Αγόρι μου, τι θέλεις να σου φέρω για πρωινό? Μπορείς να φας ό,τι θέλεις. Θέλεις τηγανίτες? Τόστ? Μήπως θέλεις δημητριακά? Δεν ήξερε πώς να πει στον μπαμπά του ότι ήθελε κάτι ζεστό για να μην πονάει ο λαιμός του. Το βρήκα. Θα παίξουμε παντομήμα για να δούμε τι θέλεις να φας, εντάξει? Προσπάθησε να μου δείξεις τι θέλεις. Παιχνίδι, παιχνίδι, ναι! Το ψυγείο. Βγαίνει από το ψυγείο, έτσι? Αυγά. Θα σπάσουμε αυγά. Ανακατεύουμε τα αυγά. Μήπως θέλεις ομελέτα? Αυγά! Κι εγώ! Μάλλον καλύτερα να πάω να σπάσω τα αυγά. Πέρασε όλη την ημέρα παίζοντας παντομήμα για να μην μιλήσει. Το άλλο πρωί ξύπνησε νιώθοντας πολύ καλύτερα. Ο λαιμός του δεν πονούσε πια. Γατούλη. Γατούλη. Καλημέρα, αγάπη μου. Πώς είναι ο λαιμός σου σήμερα? Μαμά, η φωνή μου γύρισε. Πολύ ωραία. Μάλλον ο βάτραχος έφυγε από το λαιμό σου. Μπόμπιρας ο Μέγας. Ήταν τα γενέθλια του μικρού του φίλου και όλοι ήταν ενθουσιασμένοι που ένας μάγος θα έκανε μαγικά κόλπα μόνο για αυτούς. Είμαι ο Μέγας Μάγος. Προσέξτε καλά όσο θα βγάζω τον λαγό από το καπέλο μου.
Αλλά πρώτα πρέπει να πω τις μαγικές λέξεις. Αμπρακατάμπρα, αλακαζούμ. Κοίτα, ένας λαγός. Ο μικρούλης μας τα έχασε. Ήθελε να δει αν ο λαγός ήταν αληθινός. Μπορώ να τον χαϊδέψω. Φυσικά και μπορείς. Κι εγώ. Κι εγώ. Λοιπόν, για το επόμενο κόλπο θα κάνω το λαγό να εξαφανιστεί, χρησιμοποιώντας τη μαγική χάπα μου. Θα μετρήσω ως το 3. 1. 2, 3. Ο Μπόμπιρας δεν πίστευε στα μάτια του. Ο λαγός τη μια στιγμή ήταν εκεί και την άλλη είχε φύγει. Wow. Λοιπόν, αγοράκι μου, μια και είσαι εορτάζων, θέλω να γίνεις ο βοηθός μου. Ωραία. Σιγουρέψου ότι όλα τα μαντίλια είναι χωριστά. Ανυπομονούσε να δει τι θα έκανε ο μάγος με όλα τα χρωματιστά μαντίλια. Του άρεσαν πάρα πολύ τα μαγικά. Ωραία, τώρα δείτε προσεκτικά. Χόκους, πόκους, αλακαζούμ. Μαντίλια, μαντίλια, γίνεται 1. Δείξε μου και εμένα. Ένας μάγος ποτέ δεν αποκαλύπτει τα κόλπα του. Να ένα που μπορείς να κάνεις κι εσύ. Κοίτα προσεκτικά. Σε ποιο χέρι είναι το νόμισμα? Ήταν στο αυτί σου όλη την ώρα. Επειδή είσαι καλός βοηθός, μπορείς να κρατήσεις το μαγικό νόμισμά μου. Ευχαριστώ. Γεια σου, καληνύχτα. Γεια. Θέλω να γίνω κι εγώ μεγάλος μάγος. Σε ποιο χέρι? Σε αυτό. Δεν είσαι μάγος. Ο Μπόμπιρας απογοητεύτηκε. Ήθελε πολύ να γίνει κι αυτός μάγος, αφού είχε το μαγικό νόμισμα. Δεν καταλάβαινε όμως γιατί το κόλπο δεν πετύχαινε. Γεια σε όλους. Χρόνια πολλά. Είσαι έτοιμος, μικρούλη μου? Καληνύχτα. Γεια σου. Άστο. Είναι δικό μου. Αγάπη μου, άσε την αδελφή σου να παίξει με το φορτηγό. Ο φιλαράκος μας δεν είχε και πολλά κέφια, γιατί το μαγικό του νόμισμα ήταν άχρηστο και έτσι δεν ήταν καλός μάγος. Πέρασες καλά στο πάρτι, αγάπη μου. Άκουσα ότι υπήρχε ένας μάγος. Θα πρέπει να είχε πολύ πλάκα αυτό. Μου έδωσε το μαγικό του νόμισμα. Θέλω κι εγώ να γίνω μάγος. Ξέρεις, χρειάζεται πολλή εξάσκηση για να γίνεις μάγος. Για να δω το μαγικό σου νόμισμα. Δεν δουλεύει. Νομίζω πως ο μπαμπάς ξέρει πως δουλεύει. Γιατί δεν πας να του ζητήσεις βοήθεια? Μπαμπά! Εδώ είμαι, μικρούλη μου. Μπαμπά, το μαγικό μου νόμισμα δεν δουλεύει και θέλω να γίνω μάγος. Αλήθεια? Για να δούμε. Είπες τη μαγική λέξη. Λοιπόν, γι' αυτό δεν δουλεύει. Κάθε μάγος χρειάζεται μια μαγική λέξη. Μπορείς να σκεφτείς εσύ μία? Αλακαζού! Μπράβο. Τώρα δοκίμασε σε μένα το μαγικό σου. Εκεί μέσα είναι. Αλακαζού! Ταρά! Τώρα ο Μπόμπιρας ένιωθε αληθινός μάγος, ήθελε να κάνει κι άλλα μαγικά. Τώρα είσαι ο Μέγας Μάγος. Ορίστε, γιατί δεν φοράς αυτό? Όλοι οι μεγάλοι μάγοι φοράνε μαγικές κάπες. Για το επόμενο κόλπο μου θα χρειαστώ βοηθό. Γατούλη, κοίτα μικρή, θα εξαφανίσω τον Γκίλμπερτ με τη μαγική μου κάπα. Με το 3. 1, 2... Γατούλα, γατούλα. 3. Ταρά! Έφυγε! Είμαι ο μάγος! Έκανα το γατούλι να
εξαφανιστεί. Πώς θα το φέρω πίσω? Λοιπόν, τι κάνουν οι μάγοι όταν θέλουν να φέρουν κάτι πίσω? Ξέρω! Αλακαζού! Γατούλη! Ο Μπόμπιρας εξαφάνισε την ψιψίνα με τη μαγική του λέξη. Του άρεσε πολύ να είναι μάγος και ήθελε να κάνει κι άλλα κόλπα. Έλα, μικρή, θέλω να σου δείξω κι άλλο κόλπο. Κοίτα, αυτό το νόμισμα είναι μαγικό. Ένας μάγος μου το έδωσε. Πού είναι το νόμισμα? Μην κουνιέσαι. Ταρά! Το νόμισμα ήταν στο αυτί σου. Πώς είναι ο μάγος μου? Θέλεις να δεις τα κόλπα μου? Πολύ ωραία ιδέα αυτή. Εντάξει, μισό λεπτό. Του Μπόμπιρα του άρεσε να κάνει μαγικά κόλπα στην οικογένειά του. Ένιωθε περήφανος. Τώρα έκανε και τα δικά του κόλπα. Δείτε πώς θα βγάλω το λαγό από το καπέλο μου. Αλακαζού! Ταράν! Αχ, αγάπη μου, πώς το έκανες αυτό? Είμαι ο μεγάλος μάγος!